Γεια σας φίλοι μου, καλώς ορίσατε στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε στο Maria's Greek Food Channel, ένα κανάλι μαγειρικής όπου βλέπετε παραδοσιακές συνταγές φτιαγμένες με νεράκι και πολύ αγάπη. Σήμερα θα φτιάξουμε παρέα τσακιστές ελιές. Θα χρειαστούμε πράσινες ελιές, αλάτι χοντρό, νερό, λεμόνια, φύλλα δάφνης, ξινό και ένα πλαστικό δοχείο. Γεια σας και από μένα. Πρώτα απ' όλα επιλέγουμε πράσινες ελιές χωρίς χτυπήματα ή μαύρα στίγματα. Τις μελανές ελιές θα τις αφήσουμε στην άκρη και θα σας δείξω έναν άλλο τρόπο να τις κάνετε για να γίνουν βρώσιμες. Σε ένα δοχείο με νερό έχω κόψει ένα λεμόνι στα 4 και το έχω βάλει μέσα και τώρα θα σας δείξω τη διαδικασία του τσακίσματος της ελιάς. Με ένα μπουκάλι μπύρας χτυπάω δυνατά και σπάω την ελιά λίγο. Δεν θέλω να τη λιώσω ούτε να σπάσω το κουκούτσι, απλά να σπάσει η σάρκα της. Βλέπετε? Έτσι. Δείτε πάλι. Αυτό θέλω. Αυτό. Όσες σπάω, τις βάζω μέσα στο δοχείο με το νερό και το λεμόνι. Το λεμόνι θα μας βοηθήσει να διατηρήσουν το χρώμα τους οι ελιές. Και το νερό θα τις ξεπικρίσει. Αυτό ζητάμε λοιπόν, να ξεπικρίσουν οι ελιές και να μην αλλοιωθεί το χρώμα τους. Με τον ίδιο τρόπο τσακίζω όλες τις ελιές. Μόλις έχω τελειώσει με το τσάκισμα των ελιών. Τώρα, πρωί βράδυ, θα αλλάζω το νερό, μέχρι η ελιά να έρθει στο επιθυμητό για μένα αποτέλεσμα. Εγώ θέλω λίγο πικρές τις ελιές, οπότε θα χρειαστεί να κάνω αυτή τη διαδικασία 2 με 3 ημέρες. Εσείς αν θέλετε να ξεπικρίσουν τελείως, θα χρειαστείτε περισσότερο χρόνο. Κάθε φορά που θα αλλάζω το νερό, δεν απαραίτητο να αλλάζω και τα λεμόνια. Χρησιμοποιώ πάντα τα ίδια λεμόνια σε κάθε αλλαγή. Όταν η ελιά έρθει στο επιθυμητό για μένα αποτέλεσμα, είναι έτοιμη να μπει στην άλμη. Τη σκεπάζω με ένα διχτάκι, βάζω και μια πετρούλα από πάνω έτσι ώστε να είναι καλυμμένες με το νερό και για την ώρα είμαστε έτοιμοι. Τώρα όσον αφορά τις μελανές ελιές, τις τρυπάω με ένα πιρούνι 2 φορές, χωρίς όμως να φτάσει το πιρούνι στο κουκούτσι τους και τις βάζω μέσα σε νερό. Θα αλλάζω το νερό 1 φορά την ημέρα μέχρι οι ελιές μου να ξεπικρίσουν τελείως. Στο τέλος θα τις σκεπάσω και αυτές με ένα διχτάκι, βάζοντας ένα βάρος από πάνω έτσι ώστε να καλυφθούν με το νερό. Όπως έχουμε πει, το νερό το αλλάζουμε πρωί και βράδυ. Με την ευκαιρία θα σας δείξω πώς κάνω την αλλαγή του νερού στις ελιές μου. Φέρω την πέτρα, το διχτάκι. Βλέπετε το νερό αρχίζει και μαυρίζει μετά από 12 ώρες. Αδειάζω τις ελιές μου μέσα σε ένα τρυπικό μαγειρικό σκεύος. Λίγο θα τις ξεπλύνω. Πολύ ωραία.
ξεπλύνω λίγο και το τάπερ μου. Και τώρα βάζω τα λεμόνια μου στο τάπερ, είπαμε δεν τα πετάμε. Σε κάθε αλλαγή τα λεμόνια τα κρατάμε. Βάζω νεράκι και προσθέτω τις ελιές μου. Βλέπετε πως το λεμόνι βοηθάει να διατηρηθεί το χρώμα της ελιάς. Δεν έχει αλλοιωθεί το χρώμα της σχεδόν καθόλου. Φυσικά, μία μικρή αλλίωση θα υπάρξει. Βάζω πάλι το διχτάκι μου, την πετρούλα, τη καλύπτω με τη μεμβράνη και τώρα μετά από 12 ώρες θα κάνω την επόμενη αλλαγή. Μετά από 3 μέρες οι ελιές μου έχουν έρθει στο επιθυμητό για μένα αποτέλεσμα. Τώρα θα ετοιμάσω την άλμη. Σε 3 λίτρα νερό ρίχνω 300 γραμμάρια ημίχονδρο αλάτι και 3 κουταλάκια του γλυκού κοφτά ξινό. Ανακατεύω καλά μέχρι να λιώσει το αλάτι και το ξινό. Τώρα, στο δοχείο μου βάζω λίγες ελιές. Ρίχνω ένα φύλλο δάφνης, κόβω και μία φέτα λεμόνι. Και συνεχίζω με ελιές. Άλλο ένα φύλλο δάφνης. Άλλη μία φέτα λεμόνι. Και αφού τελειώσω, θα καλύψω το περιεχόμενο με την άλμη που έχω ετοιμάσει. Αφού λοιπόν καλύψω τις ελιές μου με την άλμη, βάζω το ειδικό διχτάκι του βάζου για να βυθιστούν μέσα στην άλμη και να μείνουν μόνιμα κάτω από το νερό, από την άλμη οι ελιές. Και σε αυτό το σημείο, αν θέλετε, μπορείτε να θωρακίσετε περισσότερο τις ελιές σας, προσθέτοντας στο τέλος λίγο ηλιέλαιο. Κλείνουμε και το τάπερ
και τελειώσαμε. Συντηρούμε με αυτόν τον τρόπο τις ελιές μας περίπου 3 μήνες. Μετά από 3 μήνες η ελιά μας μαυρίζει και μαλακώνει. Δεν είναι τόσο νόστιμη και τραγανή όπως πριν. Αφού έχουμε τελειώσει τη διαδικασία με τις πράσινες ελιές, πάμε να ετοιμάσουμε τις μελανές. Σε αυτή την περίπτωση θα ετοιμάσω μια ιδιαίτερη άλμη με 1 λίτρο νερό, 100 γραμμάρια αλάτι ημίχοντρο και 300 ml ξύδι καλής ποιότητας. Ανακατεύω καλά να διαλυθεί το αλάτι μου. Σε αυτό το σημείο θέλω να τονίσω πως οι μελανές ελιές, επειδή δεν τις έχω τσακίσει, αλλά τις έχω τρυπήσει με πυρούνι και τις άλλαζα το νερό τους μία φορά την ημέρα, ξεπίκρισαν και ήρθαν στο επιθυμητό για μένα αποτέλεσμα ύστερα από 10 μέρες. Τώρα η άλμη μου είναι έτοιμη. Σε ένα βάζο ρίχνω λίγες ελιές, ένα φύλλο δάφνης, λίγο λεμονάκι και άλλες ελιές, λεμόνι, δάφνη και ούτω καθεξής. Τώρα θα καλύψω τις ελιές μου με την άλμη. Στο τέλος, επειδή δεν θέλω οι ελιές μου να έρχονται σε επαφή με οξυγόνο και θέλω να είναι μέσα στην άλμη μου, θα τις θωρακίσω με λίγο ηλιέλαιο. Μπορούν να διατηρηθούν έτσι 1,5 με 2 χρόνια περίπου. Σας εύχομαι καλή επιτυχία! Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και μοιραστείτε τη συνταγή με τους φίλους σας. Εύχομαι να έχετε υγεία και να περνάτε καλά όπου κι αν βρίσκεστε. Γεια σας!